Στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Όπως γνωρίζετε, αγαπητοί μου χριστιανοί, η Εκκλησία είναι ιερό νοσοκομείο, διότι δεν μπορεί να ζήσει άνθρωπος σε αυτή τη ζωή χωρίς να αρρωστήσει. Υπάρχουν πάρα πολλές αρρώστιες, υπάρχουν πολλά μικρόβια σωματικά, αλλά όμως υπάρχουν και τα πνευματικά. Και όπως είχαμε πει πολλές φορές, από το καιρό που έπεσε ο προπάτοράς μας, ο Αδάμ, μπήκε την αρρώστια, μπήκε το μικρόβιο μέσα στο γένος των ανθρώπων. Και ο διάβολος είχε πολλή εξουσία, διότι εμείς του δώσαμε εξουσία. Αυτό γίνεται μέχρι τη σήμερον, όταν εμείς δίνουμε εξουσία στον διάβολο, έχει εξουσία δυστυχώς. Αλλά όμως έχουμε όλα τα απαραίτητα, έχουμε όλα τα αγαθά του Θεού μπροστά μας και θλίβομαι και στενοχωριέμαι, διότι βλέπω πολλή αδιαφορία. Πολλοί άνθρωποι δεν έχουν γνωρίζει όλα τα μεγάλα μυστήρια και τα δώρα που μας έχει δώσει ο Θεός. Είναι τα πιο σημαντικά στη ζωή μας, είναι τα πιο αναγκαία, είναι αυτά που χρειαζόμαστε, ούτως ώστε να λάβουμε τη σωτηρία της ψυχής μας και την μεγάλη ευλογία να είμαστε θεοί κατά χάριν. Μόνο στην Ορθοδοξία βρίσκουμε αυτή την δογματική αλήθεια, ότι γινόμεθα θεοί κατά χάριν. Ο Θεός έγινε άνθρωπος, για να μπορέσουμε κι εμείς να γινόμαστε θεοί κατά χάριν. Αλλά όμως, εάν παρακολουθήσαμε και παρατηρούμε τις ακολουθίες της Εκκλησίας μας, θα ανακαλύψουμε πάρα πολλά πράγματα, πάρα πολλά μυστήρια. Λέει ο υμνογράφος ότι όπως ο Λάζαρος αναστήθηκε, έτσι, Χριστέ μου, ανάστησον με, ανάστησον το νου μου, την καρδιά μου, διότι γινόμαστε δυστυχώς, επειδή έχουμε πολλά πάθη, εχμάλωτοι. Και γι' αυτό το λόγο πρέπει κάποιος να βγάλει την πέτρα, όπως σε μια εβδομάδα θα ακούσουμε τις ακολουθήσει το λίθον εκ του μνημείου. Κάποιος πρέπει να βγάλει την πέτρα εκ του μνημείου για να μπούμε μέσα και να βρούμε το Χριστό μας. Το ίδιο γίνεται και με την καρδιά μας. Και πολλοί άνθρωποι έρχονται στην Εκκλησία, βλέπουν τον εσταυρωμένο, κάνουν το σταυρό τους, ανάβουν ένα κεράκι, μερικοί λένε ο καημένος ο Χριστούλης μας τι έγινε. Δεν έχουν καταλάβει και δεν έχουν κατανοήσει τα παράλληλα. Δηλαδή όλα αυτά που γίνονται αυτές τις ημέρες έχει να κάνει με τη δική μας την προσωπική ζωή. Όπως πήγε ο Χριστός μας επάνω στο σταυρό, έτσι και εμείς. Εάν θέλουμε να είμαστε μέλη της επουρανίου βασιλείας, αυτού πρέπει και εμείς να σηκώσουμε το σταυρό μας. Και έχουμε πει πολλές φορές ότι εδώ σε αυτή τη ζωή δεν βρίσκεται ο παράδεισος, θα έχετε πολλές στεναχώριες και αυτή είναι η υπόδειξη ότι δεν είναι παράδεισος. Ό,τι και να κάνετε δεν θα βρείτε τον παράδεισο εδώ. Και πολλοί άνθρωποι προσπαθούν να ζήσουν μια ζωή, μια άνετη ζωή, χωρίς να γνωρίζουν ότι υπάρχει η ζωή, η μέλουσα, η οποία είναι η πραγματική ζωή. Πόσες φορές έχουμε πει ότι περνάει ο χρόνος, πόσες φορές έχουμε πει ότι όσοι έχουν γεράσει λένε πού πήγαν τα χρόνια, πώς περάσανε τα χρόνια, όλοι το λένε. Και αύριο μεθαύριο και εμείς θα πάμε μέσα εις τον τάφο. Αυτό το σώμα γη εσμεν, είμαστε γη.
και θα πάμε πίσω εις την γη. Θα γίνει όμως η Ανάσταση των νεκρών εις την Δευτέρα παρουσία. Είναι τόσα πολλά που μπορούμε να πούμε σήμερα, αλλά δεν μπορούμε να τα πούμε όλα. Απλώς θέλω να καταλήξω κάπου. Ο Άγιος Ισαάκ ο Σύρος λέει ότι ο άνθρωπος αλλάζει όπως αλλάζει ο καιρός. Και δυστυχώς βρισκόμαστε σε κίνδυνο, αγαπητοί μου χριστιανοί, διότι οι Εβραίοι που εσταύρωσαν τον Χριστό μας είχαν τυφλωθεί από τον εγωισμό τους, από την ζήλια, από την υπερηφάνεια, από τον φθόνο, από όλα τα πάθη. Το ίδιο γίνεται και με μας. Ο άνθρωπος γίνεται τυφλός και παρόλο που είναι ο Θεός μπροστά μας, δεν τον βλέπουμε. Δεν ξέρω αν είμαστε μαζί με αυτούς που λένε και είπανε και συνεχίζουν να πούνε άρον σταύρος των αυτών. Νομίζουμε ότι είμαστε οι πραγματικοί μαθητές του Χριστού, αλλά δεν ξέρω, νομίζω ότι ο καθένας πρέπει να ζητήσει και να βλέπει τι έχει μέσα του. Όπως ο Χριστός μας μπήκε μέσα εις τον τάφο, και όχι μόνο στο τάφο, στα κατώτατα της γης. Κατήλθες εν της κατωτάτης της γης, εις τον Άδη, πρέπει να μπει πολύ βαθιά μέσα στις καρδιές μας. Αλλά για να μπει εκεί ο Χριστός μας και εμείς πρέπει να μπούμε εκεί. Πρέπει να ελευθερωθούμε. Πρέπει να βγει αυτός ο Λάζαρος από μέσα μας. Πρέπει να αναστηθούμε και όπως είπαμε αυτές τις ημέρες πρέπει να βλέπουμε τα παράλληλα με τη ζωή μας. Ερχόμενος ο Κύριος προς το εκούσιον πάθος, τις μαθητές αυτού έλεγε εν τη οδό, ιδού, βλέπετε, αναβαίνω εις την Ιεροσόλυμα, εις τα Ιεροσόλυμα, εις την Ιερουσαλήμ. Και λέει ο υμνογράφος, δεύτε και εμείς, ελάτε και εμείς, συσταυρωθόμεν αυτό και νεκρωθόμετε του βίου ειδονές. Διότι αν θέλεις να ζήσεις με τον Χριστό, πρέπει να νεκρωθώ τις ειδονές του βίου τούτου. Είπαμε και έχουμε πει πολλές φορές ότι η πίστη ημών είναι η πίστη των μετανοούντων. Ο Χριστός έγινε άνθρωπος, όπως είπαμε, για να γινόμαστε θεοί κατά χάριν. Αλλά δεν μπορεί ο άνθρωπος να έρθει να κοινωνήσει χωρίς να περάσει από τα 3 σκαλοπάτια που είπαμε. Το πρώτο είναι η μετάνοια, γι' αυτό νηστεύαμε αυτές τις ημέρες. Το δεύτερο είναι η φώτιση και μετά είναι η θέωση που είναι η κατεξοχήν θεία κοινωνία με το Θεό. Για να λάβουμε τη χάρη της Θείας Κοινωνίας θα πρέπει να έχουμε και να ζήσουμε εν μετανία. Μπορεί να υπάρχουν μερικοί άνθρωποι που δεν είχαν νηστέψει όπως πρέπει. Αλλά όμως έχετε έρθει στην 11η ώρα τώρα να αρχίσετε με ζήλο, με αγάπη, με αυταπάρνηση και να αναγνωρίσετε και να γνωρίσετε αυτό που έκανε ο Χριστός για μας. Μας έχει δώσει τη ζωή Του για να ελευθερωθούμε εκ της δουλείας του εχθρού. Είπαμε ότι ο Άγιος Ισαάκ ο Σύρος λέει ότι ο άνθρωπος αλλάζει όπως αλλάζει ο καιρός. Αυτό ακριβώς έγινε αυτές τις ημέρες που οι Εβραίοι που εσταύρωσαν τον Χριστό μας είδαν την Ανάσταση μέχρι αυτό το σημείο, είδαν την Ανάσταση του Λαζάρου, αλλά δεν ήθελαν να πιστέψουν. Μερικοί επίστεψαν. Αλλά όμως είχαν πέσει στην κοσμική, το κοσμικό φρόνημα, έπεσαν δηλαδή πολύ χαμηλά, διότι
περίμεναν για έναν βασιλέα των Εβραίων, κάποιος που θα ήταν βασιλεύς του Ισραήλ, εδώ σε αυτή τη ζωή. Ο Χριστός μας είναι όμως ο αιώνιος βασιλεύς, ο προαιώνιος και αιώνιος βασιλεύς. Και αυτοί βλέπαν τα πρόσκαιρα αυτό το μικρό χρονικό διάστημα. Ήθελαν έναν βασιλεύ, δεν είχαν τη μνήμη του θανάτου, δεν είχαν καταλάβει τα μυστήρια του Θεού, δεν είχαν μπει βαθιά στην πνευματική ζωή. Γι' αυτό λέω κινδυνευόμαστε. Διότι όλα έχουν να κάνουν με την πνευματική μας ζωή και την πνευματική μας κατάσταση. Δεν θα μπορέσουμε να κατανοήσουμε αυτά που σας λέω τώρα, εάν δεν ζούμε κάπως, κατά κάποιον τρόπο, μέσα στο φως του Χριστού. Μπορείτε να διαβάσετε από το πρωί μέχρι το βράδυ. Εάν δεν ζήσετε αυτή τη ζωή, δεν θα μπορέσετε να κατανοήσετε αυτά που σας λέω. Όπως οι Εβραίοι. Και όπως λέει ο Άγιος Ισαάκ, αλλάζει ο άνθρωπος. Αυτοί που έλεγαν «Οσανά εν της υψής της», μερικές μέρες αργότερα λένε «Σταύρωσον αυτόν». Διότι, όπως είπαμε, βαθιά δεν είχαν το Άγιο Πνεύμα μέσα τους. Έχουμε την δυνατότητα, αγαπητοί μου χριστιανοί, να έχουμε το Θεό μέσα μας. Τι περιμένουμε, τι κάνουμε, γιατί θέλουμε την αμαρτία και δεν θέλουμε το Θεό, γιατί ζούμε έτσι. Να γίνει λοιπόν μια αλλαγή στη ζωή μας, να ταπεινωθούμε, διότι ο Χριστός μας εταπείνωσε εαυτόν μέχρι θανάτου δε σταυρού. Μεγάλη ταπείνωση. Η ταπείνωση του Θεού μας είναι αυτό που είναι ο Θεός. Όπως λέει ο Άγιος Σημειών, ο νέος θεολόγος, είναι ο ανυπερήφανος Θεός. Παρόλο που έχει αυτός ο Θεός το δικαίωμα να είναι υπερήφανος, είναι ταπεινός. Και εμείς που πρέπει να είμαστε ταπεινοί, έχουμε αυτό τον εγωισμό. Και αυτό εσταύρωσε το Χριστό μας, αυτός ο εγωισμός. Λοιπόν, να ταπεινωθούμε. Να ταπεινωθούμε, να βλέπουμε τον Χριστό μας επάνω του σταυρό και να μάθουμε μερικά πράγματα από την ταπείνωση του Θεού μας, ότι μέχρι αυτό το σημείο έφτασε ο Θεός μας για να μας ελευθερώσει εκ της δουλείας του εχθρού. Διότι μείζωνα αγάπη δεν υπάρχει μεγαλύτερη αγάπη το να δώσει κάποιος τη ζωή του για τον συνάνθρωπό του, αλλά όμως για να δώσει ο Θεός τη ζωή του, να γίνει άνθρωπος, να ταπεινωθεί, να γεννηθεί μέσα σε ένα σπήλαιο, να κρυφτεί η θεότητα μέσα στην ανθρωπότητα. Δεν μπορούμε να περιγράψουμε την ταπείνωση του Θεού μας. Γιατί είμαστε τόσο υπερήφανοι? Να ζητήσουμε από τον Θεό μας να μας συγχωρέσει. Να μας συγχωρέσει για όλα τα σφάλματα που έχουμε κάνει, να ταπεινωθούμε, να ζητήσουμε την συγγνώμη και την συγχώρηση των πλημελημάτων ημών, να ταπεινωθούμε. Και έτσι θα αναστηθούμε. Διότι ο γάρ υψών εαυτόν ταπεινωθήσετε. Ο ταπεινών αυτόν υψωθήσετε. Ευχόμαστε αυτές τις ημέρες να φωτιστούμε από τα πάθη του Χριστού μας και να λέμε και να λαμβάνουμε τη Θεία Χάρη και το φως. Όταν λέμε, να καταλάβουμε τι λέμε, τον υμφώνα σου βλέπω. Το βλέπουμε? Τον υμφώνα σου βλέπω, σωτήρ μου και κοσμιών, και ένδυμα ουκ έχω. Δεν έχω ένδυμα ή να εισέλθω, διότι στην αρχαία ζωή έπρεπε να μπεις μέσα στο γάμο με ένα ένδυμα. Λάμπρινον μου την στολήν, λάμπρινον μου την στολήν, φώτο δότα και σώσον με, διότι μόνο από το Χριστό μας, που είναι η πηγή της Αναστάσεως και η πηγή το φως, θα μπορέσουμε να λάβουμε αυτό το φως. Δεύτε, ελάτε, λάβετε φως εκ του ανεσπέρου φωτός και δοξάσατε Χριστόν τον Αναστάντα εκ νεκρών. Αμήν.